Αγαπητοί φίλοι και φίλες, καλησπέρα. Καλώς ορίσατε στην εκπομπή Υγεία και Ευεξία. Σήμερα φιλοξενούμε τον οστεοπαθητικό κύριο Αλέξανδρο Βασιλόπουλο και θα μιλήσουμε για την οσφιαλγία και ισχυαλγία. Καλησπέρα σας και πάλι κύριε Αλέξανδρε. Ευχαριστούμε για το χρόνο σας. Ευχαριστούμε για αυτή τη σημαντική συνεισφορά στην εκπομπή μας. Σας ευχαριστώ και εγώ και πάλι κυρία Βασούλα για αυτό το βήμα και με πολύ χαρά να μοιραστώ και εγώ τις γνώσεις μου γύρω από την οσφιαλγία και την ισχυαλγία και γι' αυτό είμαστε εδώ. Ναι. Να μας πείτε, θα ήθελα, αν μπορείτε να μας εξηγήσετε τι είναι η οσφιαλγία και αν υπάρχει κάποια σχέση, πώς συνδέεται με την ισχυαλγία. Πολύ καλά. Οσφιαλγία ορίζεται ο πόνος στην οσφυϊκή μοίρα, δηλαδή κοινώς στη μέση. Η ισχυαλγία τώρα είναι ο πόνος στην κατανομή του ισχυακού νεύρου, το οποίο είναι ένα από τα νεύρα που ξεκινώντας από τη μέση καταλήγει στο κάτω άκρο. Οπότε συνήθως συνδέονται, διότι πολλές φορές στατιστικά τις πιο πολλές, οι Μμ. ασθενείς που θα έχουν μία οσφιαλγία θα έχουν και μία ισχυαλγία. Υπάρχουν όμως... Ναι. Να ρωτήσω, Μμμ. κύριε Αλέξανδρε, δηλαδή προκαλείται από την οσφιαλγία ή ισχυαλγία. Πολύ σωστή είναι η ερώτηση. Όταν η συμπίεση είναι κεντρική και αφορά τη ρίζα ενός νεύρου, τότε θα μιλήσουμε για ένα άλγος ριζιτικό. Αυτό το άλγος, λοιπόν, ξέροντας ότι είναι 5 οι οσφυϊκοί σπόνδυλοι και αντίστοιχα οι δίσκοι, ανάλογα με το επίπεδο θα έχει μια συγκεκριμένη κατανομή στο κάτω άκρο. Αυτή η κατανομή είναι χαρτογραφημένη. Οπότε ένα μέρος αυτών των πόνων που αφορούν ουσιαστικά τις χαμηλές ρίζες, χαμηλά αν θέλετε, στη σπονδυλική μας στήλη, αφορά την αρχή, το σχηματισμό του ισχυακού νεύρου. Από εκεί και πέρα μπορεί μια συμπίεση να αφορά το ίδιο το νεύρο, όχι απαραίτητα στην αρχή του, αλλά στην περιφέρειά του. Οπότε μιλάμε για περιφερικά σύνδρομα συμπίεσης και εκεί στη βιβλιογραφία, για παράδειγμα, σε σχέση με την ισχυαλγία, περιγράφονται σημεία πιθανής εμπλοκής του ισχυακού νεύρου. Ένα από αυτά είναι ο απειοειδής μυς, οπότε θα μιλήσουμε για σύνδρομο απειοειδούς μυός. Αντίστοιχα είναι η οπίσθη μυριαίη και στην πορεία με διακλαδώσεις του νεύρου μπορεί να είναι το σύνδρομο της κεφαλής της περώνης, καναλία σύνδρομο που αφορούν, αν θέλετε, την ποδοκνημική άρθρωση, όπως το οπίσθιο καναλίο σύνδρομο, που αφορά πάλι το πνημαίο νεύρο που θα δώσει παλματαίους κλάδους. Όλες αυτές λοιπόν ενοχλήσεις θα μπορούσαμε να πούμε ότι εντάσσονται στην ισχυαλγία, αφορώντας ουσιαστικά το ισχυακό νεύρο. Αυτές να πω, οι διαφορετικοί τύποι, όπως η οξία και η υποξία. Είναι έτσι ένα Ναι. ευρύ θέμα αυτό. Είναι διαφορετικά είδη της οσφιαλγίας. Ναι, αυτά συσχετίζουν, αν θέλετε, τον πόνο σε σχέση με την αρχή του. Ένας πόνος, λοιπόν, ο οποίος ξεκινά και συνήθως έχει, αν θέλετε, μία ένταση λόγω της φλεγμονής, είτε αυτή εντοπίζεται στη ρίζα, είτε πολλές φορές αθροιστικά στη ρίζα και στην περιφέρεια, Μάλιστα. χαρακτηρίζεται ως μία οξία εικόνα. Από εκεί και πέρα υπάρχουν όμως και ασθενείς που θα επισκεφτούν τον οστεοπαθητικό, τον ορθοπαιδικό, τον φυσικοθεραπευτή, έχοντας σημεία χρόνιου πόνου. Συνήθως μιλάμε για χρόνια οσφιαλγία όταν ένας πόνος εμένει και ξεπερνά τους 3 μήνες. Μάλιστα, πάρα πολύ ενδιαφέρον όλα αυτά. Λοιπόν, για την αίτια, αυτή η Ναι. συμπίεση που μας είπατε, Μμμ. που δημιουργείται, πώς δημιουργείται, τι υπάρχει κάτι που μπορούμε να αποφύγουμε, να κάνουμε για να μην δημιουργηθεί αυτό, είναι η ηλικία, είναι κάποια αθλήματα. Είναι πολύ εύλογο το ερώτημά σας, κυρία Βασούλα. Ξέροντας ήδη ότι το 2020 σε σχέση με το 1990 παρατηρήθηκε μια αύξηση στατιστική των καταγεγραμμένων περιστατικών οσφιαλγίας κατά 60%,
μπορούμε ήδη να συσχετίσουμε την οσφιαλγία με τις αλλαγές στον τρόπο ζωής. Ο μέσος άνθρωπος στο δυτικό κόσμο θα περάσει περίπου 8 ώρες, 6 με 8 ώρες την ημέρα καθήμενος, ξέροντας ότι κάποιοι άνθρωποι που εργάζονται σε γραφείο μπορεί να είναι και 10 ώρες τη μέρα καθιστοί. Οπότε ήδη αυτό έχει παίξει στατιστικά ένα σημαντικό ρόλο στην αύξηση αυτών των περιστατικών. Και μιας και μιλάμε για στατιστικά, αξίζει τουλάχιστον στην Ελλάδα να σημειώσουμε ότι αυτή τη στιγμή περίπου το 22% του πληθυσμού ανδρών θα περιγράψει μέσα στην ημέρα του μια στιγμή που θα αισθανθεί ένα πόνο στη μέση, όταν η αντιστοιχεία στο γυναικείο πληθυσμό της χώρας μας είναι ένα 30%. Οπότε συνυπάρχουν και παράγοντες, αν θέλετε, ενδοκρινολογικοί και αντίστοιχα καθημερινή, με βάση το πώς εργονομικά θα προσαρμοστεί το σώμα, πώς εργάζεται κάποιος. Οι γυναίκες, για παράδειγμα, στατιστικά θα είναι και περισσότερες ώρες στο σπίτι, θα παίξει ρόλο αντίστοιχα μια κοίηση. Τώρα, σε σχέση με την οσφιαλγία, συνήθως η βασική αιτία είναι δισκογενής. Σημαίνει λοιπόν ότι ο μεσοσπονδύλιος δίσκος, ο οποίος ενώνει δύο σπονδύλους, εκφυλίζεται, φλεγμένη και δίνει πόνο. Μπορεί λοιπόν αυτό το συμβάν να έχει μία τραυματική αιτιογένεια, μπορεί όμως να είναι και εκφυλιστικό. Να έχει να κάνει με την άσκηση παρατεταμένης πίεσης και αντίστοιχα την ελλειπή, αν θέλετε, ενυδάτωση των δίσκων, που είναι, όπως τα λέμε, υδρόφυλλα στοιχεία, και αυτό είναι το χρόνο να δημιουργήσει σιγά σιγά μια αμφιδάτωση του δίσκου, ο οποίος κάποια στιγμή σε μια φαινομενικά μικρή ήπια κίνηση θα εκφυλιστεί. Να ρωτήσω, αυτή η ενυδάτωση είναι δηλαδή η ενυδάτωση που γνωρίζουμε, πίνουμε πολύ νερό, είναι κάτι το σύστημα που δημιουργεί ασχέτως το πόσο νερό πίνουμε? Έχετε δίκιο. Όταν μιλάμε για ενυδάτωση, σκεφτόμαστε όλοι την ποσότητα νερού που θα καταναλώσουμε. Οι δίσκοι όμως ενυδατώνονται μέσω όσμωσης. Οπότε αυτό που είναι σημαντικό είναι η άσκηση πίεσης και αυτά τα διαφορικά πίεσης που θα κάνουν ουσιαστικά σιγά σιγά το δίσκο μέσω διάφορων φυσιολογικών φαινομένων να συντηρήσει, αν θέλετε, το ύψος του, την ενυδάτωσή του και κατά τη στοιχεία να δώσει χώρο στα περάσματα νεύρων ανάμεσα στην κατοφέρεια ενός άνω σπονδύλου και στην ανοφέρεια ενός κάτω. Η καθιστή στάση, την οποία αναφέραμε ως έναν από τους σημαντικούς επιδημιολογικούς επιβαρυντικούς παράγοντες, ακριβώς επειδή σχετίζεται αυτόματα με την έλλειψη κίνησης, θα παίξει ένα ρόλο σε αυτή, δυστυχώς, την έλλειψη επαρκούς ενυδάτωσης των δίσκων. Αντίστοιχα, η διατροφή σε κάποιο βαθμό, ναι, μπορεί να έχει και αυτή τη σημασία της, αλλά το πιο σημαντικό είναι η κίνηση. Πρέπει, κυρία Βασούλα, να έχουμε κατά νου ότι είμαστε φτιαγμένοι για να κινούμαστε. Είμαστε φτιαγμένοι για να είμαστε όρθιοι και όχι για να εργαζόμαστε καθήμενοι, ιδανικά, τόσες ώρες την ημέρα. Δυστυχώς, οι κοινωνικές μας συνήθειες έχουν αρκετά γρήγορα φέρει το σώμα μας σε αντιξοότητες, τις οποίες οι εξελικτικές, οι βιολογικές, αν θέλετε, προσαρμογές δεν έχουν φτάσει να υπερκαλύψουν. Τα μικρά διαλύματα όπου είναι δυνατόν, θα λέγατε ότι θα βοηθούσαν, δηλαδή κάποιος όπως είναι στο γραφείο, είναι σε ένα γραφείο που υπάρχουν σκάλες για να πάει στο γραφείο του και κάνει ένα 5 λεπτό διάλειμμα, κινείται, ανεβοκατεβαίνει. Αυτό θα βοηθούσε, ας είναι και λιγάκι, ή δεν κάνει καμία διαφορά αν το άτομο αυτό εργάζεται στο γραφείο, κάθεται 8 ώρες την ημέρα? Είναι πολύ εύλογο, κυρία Βασούλα, το ερώτημά σας και όντως, στατιστικά, είναι σημαντικό ένας άνθρωπος που κατά μέσο όρο μπορεί να περάσει, όπως είπαμε, 6 με 8 ώρες καθήμενο στο δυτικό κόσμο, να κάνει διαλύματα. Ιδανικά, αν μπορούσε να εργάζεται και 2 με 3 ώρες τη μέρα, όρθιος, και να εναλλάσσει την όρθια με την καθιστή στάση, θα μπορούσε έτσι να πούμε ότι προφυλάσσει τη μέση του, τους δίσκους του, από πιθανές εκφυλίσεις. Έχουν γίνει αρκετές έρευνες πάνω στην εργονομική προσαρμογή του σώματος
Και η αλήθεια είναι ότι και σε σχέση με τον πόνο, όχι μόνο της μέσης αλλά και της ράχης ή και του αυχένος, τα συχνά διαλύματα, η ενδιάμεση κινητοποίηση του σώματος σε όρθια θέση αλλά και διατάσεις θα βοηθήσουν ακριβώς τους δίσκους και αντίστοιχα τους μυς. Και ενώ εμείς που δεν γνωρίζουμε θα φανταζόμαστε ότι είναι η κίνηση, είναι ίσως σε υπερβολική άθληση, που και σε αυτό συμβαίνει κάποιες φορές η φθορά, αλλά όμως το πρόβλημα μπορεί να δημιουργηθεί και από το να κάθεται πολλές ώρες. Και αυτό φαίνεται νομίζω, κύριε Ακριβώς. Αλέξανδρε, όταν καθόμαστε αρκετή ώρα και Μμμ. σηκωθούμε, αισθανόμαστε αυτό το πόνο, αυτή την, ότι πιαστήκαμε και Τι τη σκαμψία. χρειαζόμαστε. Ναι, μπράβο. Ε, Ακριβώς. αυτό, ωστόσο είναι μια ένδειξη και αυτό, ότι δεν βοηθάει. Ακριβώς, κυρία Βασούλα, είναι μια ένδειξη. Το σώμα μας θα έλεγα ότι μας μιλά. Το ζητούμενο είναι ότι πολλές φορές δεν το ακούμε, έχοντας και εμείς την προσήλωσή μας στην εργασία μας και σε ό,τι αυτό έτσι συνεπάγεται. Πολλές φορές δεν θα ακούσουμε αυτά τα παραγγέλματα και ενώ θα έπρεπε να σηκωθούμε, να βαδίσουμε, να Έτσι. κινηθούμε, θα αγνοήσουμε το σώμα επιδεικτικά και δυστυχώς κάποια στιγμή θα υποστούμε κι εμείς τις συνέπειες αυτής της έλλειψης κίνησης στο σώμα. Έτσι. Κύριε Αλέξανδρε, είναι νομίζω κάτι πολύ φυσικό, καλός ή κακός. Εμείς που δεν τα γνωρίζουμε αυτά, αν ακούσουμε ότι μας πει ο αδελφός μας, οι φίλοι μας ή σε εμάς, αν τύχει κάτι, το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι να πάμε στο διαδίκτυο ή σε ένα βιβλίο να δούμε πληροφορίες. Καμιά φορά στο διαδίκτυο δεν μπορούμε να τα καταλάβουμε και τόσο καλά, Ναι, ίσως να μην είναι και η σελίδα η κατάλληλη. Λοιπόν, όπως και εγώ έκανα την έρευνά μου. Και πολύ βλέπω καλή. εδώ, λέει ειδική και σε μη ειδική και σε ειδική, λέει, ως Ναι. φιαλγία. Ίσως ήδη να το έχετε αναφέρει κάπως διαφορετικά, αλλά επειδή θα το δούμε, όπως και οι τηλεθεατές μας αυτό, θα μπορούσατε να μας πείτε λίγο έτσι περισσότερο για να το καταλάβουμε, τι αν το δει κάποιος τηλεθεατής να ξέρει τι εννοεί αυτό. Κοιτάξτε, στο διαδίκτυο μπορούμε να έχουμε πρόσβαση σε πάρα πολλές πληροφορίες. Αυτό που πρέπει και εμείς να συγκρατήσουμε κατά νου είναι ότι πολλές φορές όταν μιλάμε κιόλας για έναν χρόνιο πόνο στη μέση, η αιτία μπορεί να είναι όντως η μέση. Στατιστικά αυτό συμβαίνει 9 στις 10 φορές. Μπορεί όμως αντίστοιχα 1 στις 10 φορές ο πόνος στη μέση να είναι ένα σύμπτωμα, αν θέλετε, μιας άλλης νόσου ή Μμμ. αντίστοιχα φλεγμονώδους κατάστασης. Έτσι. Οπότε αυτό είναι σημαντικό στο μυαλό των τηλεθεατών να διαχωριστεί. Τις πιο πολλές φορές όμως, στατιστικά είπαμε 9 στις 10 φορές, ο πόνος έχει να κάνει με τη μέση. Οπότε, όπως το είπαμε και την προηγούμενη φορά, Ναι. μιλώντας για την οστεοπαθητική, το πρώτο που θα κάνει και ένας οστεοπαθητικός, όταν έρθει κάποιος ασθενής με ένα πρόβλημα οσφιαλγίας, θα είναι να θέσει μια διάγνωση απόκλησης. Να ξέρει ότι ναι, μπορεί να επιληφθεί του περιστατικού ή όχι, θα πρέπει να κατευθύνει σε έναν ορθοπαιδικό ή νευροχειρουργό ή αντίστοιχα ρευματολόγο ή κάποιον άλλο γιατρό. Φαντάζομαι υπάρχει μια διαδικασία μέχρι να γίνει η σωστή διάγνωση, είτε από τον οστεοπαθητικό, είτε από τον παθολόγο ή οποιοδήποτε άλλο ορθοπαιδικό. Νομίζω δεν είναι μια διάγνωση που θα τη βρει κάποιος εύκολα, θα λέγατε. Κοιτάξτε, ο πόνος στη μέση, όταν μιλάμε για μια κατανομή που περιγράφει αυτό που ορίζουμε ως οσφυϊκή μοίρα, τα παρακείμενα μαλακά μόρια, ορίζεται ως οσφιαλγία. Οπότε, κάποιος που πονάει σε αυτή τη ζώνη, όντως θα πούμε ότι έχει μια οσφιαλγία. Το ζητούμενο είναι ποια είναι η αιτία της οσφιαλγίας. Και ακριβώς επειδή κάθε πρόβλημα αναζητά την επίλυσή του, θα πρέπει ακριβώς να τεθεί μια σωστή διάγνωση ως προς την αιτία αυτού του πόνου.
Πρακτικά τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι μπορεί να πονάμε στη μέση και αυτός ο πόνος, όπως το είπαμε λίγο νωρίτερα, να έχει μια κεντρική δισκογενή, αν θέλετε, αιτία. Μπορεί όμως αυτός ο πόνος να έχει να κάνει και με ένα μυϊκό σπασμό. Οπότε να μην είναι δισκογενής ή απότοκος μιας φλεγμονώδους κατάστασης. Κάποιες φορές, σε μεγαλύτερες ηλικίες, μετά τα 50, υπάρχουν οι εναποθέσεις αλάτων, σχηματίζουν οστεόφυτα. Συνήθως μιλούμε για γεφυροπιά οστεόφυτας, για στένωση τρυμμάτων. Οπότε και εκεί μπορεί να έχουμε ένα πόνο ο οποίος σχετίζεται είτε με μια φλεγμονώδη κατάσταση στις μικρές αρθρώσεις της σπονδυλικής στήλης, είτε αντίστοιχα πάλι με μια συμπίεση νεύρου, η οποία δεν γίνεται από κάποια κύλη, τον δίσκο δηλαδή, αλλά γίνεται από τα άλετα που υπάρχουν στα σημεία από όπου θα περάσει αυτή η ρίζα. Οπότε η διάγνωση, όπως καταλαβαίνετε, είναι πολύ σημαντική και όσο και αν θέλουμε, ανοίγοντας πληροφορίες, βρίσκοντας πληροφορίες στο διαδίκτυο, να θέσουμε μια διάγνωση, η αλήθεια είναι ότι την αιτία κλινικά και αντίστοιχα όταν θα χρειαστεί απεικονιστικά και μόνο έτσι θα μπορούμε να την προσεγγίσουμε με μεγάλη ασφάλεια. Και ποια είναι η σωστή εξέταση για να μπορέσει να γίνει η διάγνωση και να δείξει ακριβώς που είναι το πρόβλημα? Πολύ καλά. Η σωστή, αν θέλετε, διάγνωση. Και ποιο είναι το πρόβλημα, εννοώ. Ναι. Ναι. Η- Αν θέλετε, ναι, η πορεία που θα ακολουθήσει ένας θεράποντας είναι πρώτα απ' όλα να ακούσει τον ασθενή. Αυτός ο χρόνος λέγεται ανάμνηση, το ιστορικό, αν θέλετε, που θα μας παραθέσει ο ασθενής. Ήδη από εκεί, με στοχευμένες ερωτήσεις, θα συλλέξει ο θεράποντας χρήσιμα στοιχεία σε σχέση με την αιτία του πόνου, την οποία προσπαθεί να προσεγγίσει. Για παράδειγμα, μας ενδιαφέρει αν ένας πόνος έχει μία σχέση μηχανικής αιτιογένειας. Αν αναπαράγεται από κάποιες κινήσεις, εκλείεται ή εντείνεται και αντίστοιχα αν ανακουφίζεται από κάποιες άλλες. Μας ενδιαφέρει αν αυτός ο πόνος θα ξυπνήσει τον ασθενή κατά τη διάρκεια της νύχτας. Τη νύχτα, παρενθετικά, αναφέρουμε ότι μειώνονται τα επίπεδα κορτιζόλη στο σώμα. Είναι μια φυσική αντιφλεγμονώδης ουσία. Οπότε το να ξυπνήσει ένας ασθενής τη νύχτα μας δείχνει ότι υπάρχει κάποιο φλεγμονώδες ενεργό φαινόμενο. Αντίστοιχα λοιπόν μας ενδιαφέρει ανάλογα με την κλινική του εικόνα να αποκλείσουμε κάποια σημαντικά νευρολογικά φαινόμενα. Αυτά είναι κυρίως η έκπτωση της μυϊκής ισχύως και αντίστοιχα των αντανακλαστικών, που μας δείχνουν ότι η συμπίεση που ασκείται στο νεύρο είναι αρκετά σημαντική και εκεί θα πρέπει άμεσα ο ασθενής να κατευθυνθεί τουλάχιστον από τον οστεοπαθητικό προς κάποιον νευροχειρουργό, ούτως ώστε να μπει στη διαδικασία του να κάνει μια μαγνητική της οσφαιικής μοίρας για να μπορέσουμε ακριβώς να προσδιορίσουμε τι συμπιέζει το νεύρο, σε ποιο βαθμό, αν θέλετε πόσο μεγάλη είναι η δισκοκύλη, γιατί συνήθως όταν μιλάμε για τέτοια σημεία μιλάμε για δισκοκύλη και αντίστοιχα να μπορέσει χωρίς να χάσει χρόνο ο νευροχειρουργός να τον κατευθύνει, αν χρειαστεί να του δώσει αλλοπαθητικά κάποια φάρμακα που θα περιορίσουν την πυρκαγιά, τη φλεγμονή, να του γράψει αν πρέπει κάποια αναρωτική άδεια και αντίστοιχα λοιπόν να συσχετίσουμε την κλινική εικόνα με την απεικονιστική του εικόνα. Όταν τα σημεία δεν είναι, κυρία Βασούλια, τόσο σημαντικά, θα μπορέσουμε να μπούμε στη διαδικασία της διαφορικής διάγνωσης. Εκεί λοιπόν ο οστεοπαθητικός θα χρησιμοποιήσει αυτό που ξέρει πολύ καλά να κάνει, την ανατομία και αντίστοιχα προσεγγίζοντας το σώμα συνολικά θα προσπαθήσει να καταλάβει ποια είναι η αιτία του πόνου στη μέση. Υπάρχουν λοιπόν πολλές κλινικές δοκιμασίες οι οποίες θα μας δώσουν απαντήσεις σε σχέση με το τι αναπαράγει τον πόνο και αντίστοιχα σε σχέση με το πώς το σώμα του ασθενούς συνολικά λειτουργεί. Όταν ο οστεοπαθητικός κάνει αυτές τις δοκιμές,
Ναι. Πριν να υπάρχει η απεικόνηση, υπάρχει περίπτωση για να γίνει περισσότερο βλάβη σε κάτι? Είναι πολύ εύλογο το ερώτημά σας και σας ευχαριστώ. Ο οστεοπαθητικός θα κάνει ακριβώς αυτό που είπαμε, μια διαφορετική διάγνωση από τη στιγμή που κάνοντας ήδη κάποιες κινήσεις και συλλέγοντας αυτό που είπαμε πριν, στοιχεία από την ανάμνηση, από όσα θα του περιγράψει ο ασθενής, θα ξέρει ότι μπορεί να το κάνει. Αν Μάλιστα. ένας ασθενής εμφανίσει αυτό που λέμε στην ιατρική κόκκινες σημαίες, εκεί οφείλουμε να σταματήσουμε, αν θέλετε, τη συνέντευξη ή αντίστοιχα να μην προχωρήσουμε σε περαιτέρω κινήσεις αξιολόγησης και άμεσα να κατευθύνουμε. Αυτό για να καθησυχάσω το κοινό σας, κυρία Βασούλα, στην καθημερινότητα ενός οστεοπαθητικού είναι πάρα πολύ σπάνιο. Είναι λίγοι οι ασθενείς που θα βιώσουν πόνο στη μέση και θα χρειαστεί να απευθυνθούν από τον οστεοπαθητικό στον νευροχειρούργο. Είναι πολύ λίγοι. Μπορούμε να πούμε ότι στη ζωή ενός ανθρώπου, αν θέλετε, 85% των ανθρώπων θα βιώσουν, αν θέλετε, ένα πόνο στη μέση, όταν το αντίστοιχο ποσοστό για τον αυχένα είναι 75%. Οπότε, όπως είπαμε και για την Ελλάδα, 22% των ανδρών, 30% των γυναικών βιώνουν καθημερινά ένα πόνο στη μέση. Δεν σημαίνει ότι εξ αυτού θα πρέπει να αγχωθούν και να απευθυνθούν κατευθείαν σε κάποιον που θα προσεγγίσει δομικά και θα προτείνει ένα χειρουργείο στη μέση. Όχι. Και το πιο σημαντικό είναι πάνω απ' όλα η πρόληψη. Η πρόληψη λοιπόν ξεκινάει από το να έχουμε και να υιοθετήσουμε κάποια, αν θέλετε, σημαντικά για το σώμα μας στοιχεία καθημερινής ρουτίνας. Η κίνηση θα έλεγα ότι είναι πολύ σημαντική, η αποφυγή κάποιων ακραίων στάσεων και κινήσεων και παράλληλα η άσκηση. Η άσκηση θα μας θωρακίσει μυϊκά στο να μπορέσουμε κι εμείς, αν χρειαστεί κάποιες φορές μηχανικά να κάνουμε κάτι που ξεφεύγει λίγο από την καθημερινότητά μας, να ανταπεξέλθουμε χωρίς να τραυματίσουμε τη σπονδυλική μας στήλη. Οπότε, συνοπτικά θα έλεγα ότι η κίνηση, η άσκηση και αντίστοιχα η ενσωμάτωσή τους μέσα στην καθημερινότητα, σωστές εργονομικές προσαρμογές, είναι επαρκής για να μας βοηθήσουν. Να μην βιώσουμε αυτό το πόνο ή αν τον βιώσουμε, να τον ξεπεράσουμε μέσα σε λίγες μέρες και αντίστοιχα να συνεχίσουμε την καθημερινότητά μας. Κύριε Αλέξανδρε, τη γνώμη σας θα ήθελα. Πηγαίνει κάποιος που έχει οξύπονο στη μέση, στο γιατρό του, στον προσωπικό γιατρό και του λέει πάρε παυσίπονα για 3 εβδομάδες και αν δεν σου περάσει, έλα πίσω. Ποια είναι η γνώμη σας σε αυτό? Η γνώμη μου είναι ότι αυτό, κυρία Βασούλα, ήθιστε να γίνεται, ακριβώς διότι τουλάχιστον στην Ελλάδα δεν γνωρίζει και ο γιατρός ότι θα μπορούσε να κατευθύνει στον οστεοπαθητικό. Όπως το είπαμε και στην πρώτη μας συνέντευξη, δυστυχώς οι οστεοπαθητικοί στην Ελλάδα είναι πολύ λίγοι και δύσκολα συνεργάζονται με κάποιον ορθοπαιδικό, διότι πολύ απλά πολλοί ορθοπαιδικοί αγνοούν την ύπαρξη στην Ελλάδα αυτής της ειδικότητας. Εγώ έχω την τύχη στην Πάτρα, επειδή μιλάμε για μια σχετικά μικρή πόλη, που λίγο πολύ όλοι γνωριζόμαστε, να υπάρχουν πλέον άνθρωποι που θα κατευθύνουν ως ορθοπαιδικοί, ακόμη και ως νευροχειρουργοί, ασθενείς σε μένα ως οστεοπαθητικό και αντίστοιχα θα μπορέσω κι εγώ να τους βοηθήσω. Έτσι, είναι πολύ σημαντικό γιατί κάποιες φορές οι φαρμακευτικές αγωγές, τα παυσίπονα δεν τα συμπαθούμε πάρα πολύ γιατί δημιουργούν και άλλα προβλήματα. Στο στομάχι μπορεί κάποιος να έχει θέμα με το στομάχι του και αυτό να του δημιουργήσει άλλο πρόβλημα.
ώστε να βρεθεί όταν βρίσκεται κάποια εναλλακτική λύση, βέβαια Ναι. θα μας βοηθήσει καλύτερα πριν καταλήξουμε, αν καταλήξουμε και δεν υπάρχει άλλη λύση, η χειρουργική επέμβαση, όπως είπατε, η φαρμακευτική αγωγή για ίσως να κρύψει τον πόνο, τα παυσίπονα για κάποιο διάστημα. Ε, λοιπόν, νομίζω ότι μας έχετε πει και στην πρώτη εκπομπή, ήταν παρόμοια ερώτηση, πώς Μμμ. συνδυάζεται η φυσικοθεραπεία, οι άλλες ειδικότητες με την Ναι. οστεοπαθητική. Μπορεί να συνδυαστεί, γιατί υπάρχει διαφορά εδώ, την οποία μας εξηγήσετε, απλά έτσι εν συντομία, μία υπενθύμηση. Ναι. Ε, γιατί είναι πολύ σημαντικό, όταν μιλάμε για τέτοια θέματα, οι τηλεθεατές πάντα λένε, εντάξει, ο φυσικοθεραπευτής τι κάνει, ο οστεοπαθητικός τι κάνει. Πολύ καλά, κυρία Βασούλη. Ο φυσικοθεραπευτής, ως επιτοπλίστων, θα ασχοληθεί, στην Ελλάδα τουλάχιστον, με το σύμπτωμα. Θα ασχοληθεί τις πιο πολλές φορές, λοιπόν, με την αιτία, δηλαδή τον πόνο όταν μιλάμε για οσφιαλγία ή σχιαλγία, ξέροντας ότι στην Ελλάδα τη διάγνωση τη θέτει ο ορθοπαιδικός. Οπότε αυτό που ήθιστε να γίνεται στην Ελλάδα είναι ο ασθενής να απευθύνεται συνήθως στον ορθοπαιδικό, ο ορθοπαιδικός να θέτει μία διάγνωση και αντίστοιχα να συνταγογραφεί κάποιες φυσικοθεραπείες. Στην πράξη υπάρχει μια μεγάλη διαφορά ανάμεσα στο τι θα προτείνει ο κάθε φυσικοθεραπευτής σε σχέση με τον συνάδελφό του, σε σχέση για παράδειγμα με την οσφιαλγία. Υπάρχουν άνθρωποι που θα χρησιμοποιήσουν πιο πολύ τα φυσικά μέσα, Μμμ. όπως τα ορίζει η επιστήμη τους, και άλλοι που θα προσεγγίσουν πιο πολύ τεχνικές που αγγίζουν τη δική μου ειδικότητα, την οστεοπαθητική, προσπαθώντας και αυτοί να είναι πιο αιτιογενείς. Όπως το είχαμε πει, για να γίνει κάποιος οστεοπαθητικός όταν είναι ήδη επαγγελματίας υγείας, και εν προκειμένου φυσικοθεραπευτής, τουλάχιστον στη Γαλλία όπου σπούδασα, χρειάζονται περίπου κι άλλες 2.500 διδακτικές ώρες σπουδών. Αυτές οι ώρες είναι αυτές που θα διαφοροποιήσουν κιόλας κάποιον φυσικοθεραπευτή που έγινε οστεοπαθητικός από κάποιον ο οποίος έμεινε φυσικοθεραπευτής. Θα μάθει λοιπόν να μπαίνει πολύ βαθιά στη διάγνωση με γνώμονα την ανατομία, τη φυσιολογία, την βιομηχανική και αντίστοιχα θα αποκτήσει πρόσβαση σε πολλές τεχνικές διαχειρός χρησιμοποιώντας το μυαλό του και τα χέρια του και κανένα εργαλείο με τις οποίες θα μπορέσει ακριβώς να προσεγγίσει όχι μόνο τον πόνο εν προκειμένου στη μέση, αλλά την αιτία αυτού. Οπότε, όπως έλεγε και ο πατέρας της οστεοπαθητικής στους πρώτους μαθητές οστεοπαθητικής, να θυμάστε το πρώτο μάθημά σας να είναι η ανατομία, το δεύτερο η ανατομία, το τρίτο η ανατομία. Μμμ. Μία μεγάλη διαφορά λοιπόν είναι η εμβάθυνση στην ανατομική και αντίστοιχα, ξέροντας καλύτερα αυτόν τον χάρτη, είναι πιο εύκολο να προσεγγίσεις την αιτία και να κάνεις κάποιους συσχετισμούς ανάμεσα στο σύμπτωμα και τι το προκαλεί. Μάλιστα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ κύριε Αλέξανδρε, θα τα πούμε σύντομα Εγώ σας για ευχαριστώ να πολύ, μιλήσουμε κυρία για ένα Βασούλη. άλλο θέμα της ειδικότητάς σας. Με Καλή πολύ συνέχεια. χαρά. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, εμείς θα τα πούμε και πάλι την άλλη εβδομάδα με ένα καινούριο θέμα και ένα καινούριο φιλοξενούμενο. Καλό σας βράδυ.